Ο Λαζανάς που εκμεταλλεύτηκε το μεγάλο λάθος δυνάμει με τον Γηπεδούκο, αλλά το που έκανε δεν είναι χωρίς το στόχο που εκεί θα γίνει το να που κάνει αιώνα από μέσα. Ο διαιτής που πάει, παίκτης των δύο ομάδων. Άκον offside! Άκον offside! Να παίξουν πιο ήρεμα, θα γίνει το μακριά! Ένα πλάκο το οποίο θα εκτελεστεί από τα δεξιά με τον Ήρα. Είναι ρε, μάζεται να το εκτελέσει. Όπα, μπράβο, ωραίο, κόλλε! Δεν έμενε σε εκείνα που είναι να πάω, ο Γιώργος Παπέ, Γιώργος Παπόη. Άλλα πάλι. Μπράβο, έξω! Δεν τον αφήνει να ζητάρει μωρέ! Μπράβο! Ωραίο το πεντάρι. Έλα τα κάτι τώρα! Το μεγάλο είναι. Όμως και εγώ θα λέω. Κολοτρεπίδα στο μεγάλο. Πρόσεχε το offside. Πρόσεχε καιρό μας πάει για μέσα. Λαλανά, Είναι πολύ πόιο πάρει. Πάτε πέφτες ρε, μας παίρνε ρε. Τρόπουλο και τώρα έχουμε την παλιά από τα αριστερά για τον Αργυρός. Όχι μέσα! Όχι μέσα! Κάνει τον τρόπο για να ξεπεράσει. Τζόγκα! Τζόγκα! Μην βρίζετε παίκτες ρε παιδιά. Παλιές μαλακίες. Μπάλα ο Βακίνο, εξηγείται η μπάλα στον αέρα, θα πάει την μπάλα από τα δεξιά. Με τον Ζόκα τώρα από τα δεξιά. Μπροστά! Bravo!